Γεια σας λοιπόν, και αυτή είναι η Sony α7 IV που κυκλοφόρησε πριν λίγες μέρες με τον 2875 φακό της Tamron με σταθερό διάφραγμα f2.8, αλλά για αυτό το φακό θα μιλήσουμε ίσως σε κάποιο άλλο βίντεο. Τώρα θα μιλήσουμε για την κάμερα, και πριν ξεκινήσουμε να μιλάμε για την κάμερα πάμε σε ένα πάρα πολύ γρήγορο unboxing. Φύγαμε και γυρίσαμε πάλι πίσω για να κάνουμε ένα πάρα πολύ γρήγορο unboxing τη Sony α7 IV με τον kit φακό και Tamron 2875 με σταθερό διάφραγμα f2.8. Φύγαμε, πάμε πρώτα γρήγορα στην κάμερα. Χωρίς λόγια, θα χρειαστούμε και το κατάλληλο εργαλείο. Αντάπτορας ρεύματος, βάζουμε αυτό εδώ, μετά αυτό το βάζουμε στο ρεύμα, στην πρίζα, και μετά από εδώ το συνδέουμε με αυτό στην κάμερα για να τη φορτίζουμε. Κακό, πολύ κακό που δεν έβαλε ένα φορτιστή εξωτερικό για την κάμερα, για την μπαταρία. Σκεφτείτε τώρα να έχουμε 3 ή 4 τέτοιες μπαταρίες και να πρέπει να τη βγάζουμε στην κάμερα και να βάζουμε ρεύμα και να το φορτίζουμε έτσι. Κακό. Θέλει εξωτερικό φορτιστή. Χρησιμοποιείται πολλές. Okay. Ωραίος. Βλέπουμε ότι έχει αναδιπλούμενη οθόνη, πορτάκι που κλείνει, πάρα πολύ καλό αυτό για vlogging, για self-travelers, για να βλέπουμε τι τραβάμε. Βγάζουμε και αυτό. Έχει μια κουκίδα εδώ άσπρη. Το βάζουμε στην κουκίδα την άσπρη, που είναι αυτή εδώ, και το στρίβουμε να κλειδώσει. Αυτό ήταν.
Ωραιότατο. Και αφού είδαμε πολύ γρήγορα το unboxing, αυτή λοιπόν είναι η α7-4. Ήρθε να αντικαταστήσει την πιο καλοπουλημένη και πολύ αγαπημένη α7-3 που είχε κυκλοφορήσει πριν περίπου 3 χρόνια. Τώρα αν αξίζει αναβάθμιση από την 3 στην 4, αυτό θα το δούμε παρέα στη συνέχεια. Ας ξεκινήσουμε με αυτά που κάνει πάρα πολύ καλά και μετά θα πάμε σε κάποια που δεν μας τα λέει και τόσο καλά η Sony. Προφανώς και δεν θα τα αναλύσουμε όλα, γιατί δεν θα μας φτάσει ούτε μια ώρα βίντεο. Οπότε πάμε. Στην καρδιά της μηχανής συναντάμε τον επεξεργαστή Bions XR και 33 MP full frame XMOR CMOS με 759 σημεία εστίασης, καλύπτει το 94%, αντίστοιχο με τις Α1. Το εντυπωσιακό autofocus πλέον υποστηρίζει real-time AI autofocus για ανθρώπους, πουλιά και ζώα. Το σύστημα αυτό ονομάζεται real-time tracking και έχει βελτιωμένη ευαισθησία, και αυτό το καταλαβαίνουμε το ότι δουλεύει ακόμα και με F22. Το ISO παραμένει στην ίδια κλίμακα ευαισθησίας από 100 έως 51-200 και με παρόμοια δυναμική περιοχής 15 stop, που όντως από μόνο του είναι αξιομνημόνευτο. Βελτιωμένος όμως έχετε και ο μηχανισμός οπτικής σταθεροποίησης κατά 0,5 stop και πιο αποτελεσματικός με σύγκριση την α7-3. Σε συνεργασία με τον επεξεργαστή που πήρε κληρονομιά από την Α1, η μηχανή πετυχαίνει μέχρι και 10 fps ταχύτητα, που ναι δεν είναι ότι καλύτερο κυκλοφορεί, αλλά εδώ μας ενδιαφέρει το buffer που αρκεί για 829 καρέ, RAW και JPEG. Όταν όμως γράφει στην κάρτα CF Express Type A, που είναι καινούρια, ακριβή, αλλά πολύ γρήγορη. Υποστηρίζει ακόμα 10 έτοιμα Creative Looks, όπως Standard, Black and White, Sepia, Portrait και ακόμα 6. Αλλά και 6 παραμετροποιημένα, custom δηλαδή. Για πρώτη φορά σε μηχανή mirrorless της Sony η αποθήκευση γίνεται σε CF Express Type A, που είναι στο μέγεθος περίπου μιας SD card, ενώ οι θύρες καρτών είναι 2, εφόσον υπάρχει και δεύτερη για SD UHS 2. Προσοχή στο UH2, υπάρχει και ένα που είναι πιο φθηνή. Εμείς θέλουμε τη UHS 2. Τώρα στις θύρες η Sony τα έχει δώσει όλα, με full size HDMI A, mini DIN για ακουστικά και μικρόφωνα, 2 θύρες USB-C με υποστήριξη και για αντάπτορα Gigabit Ethernet, πολύ σημαντικό, και μία micro USB για λόγους συμβατότητας. Αλλαγές έχουν γίνει και στο σκόπευτρο, που πλέον έχει αποκτήσει ανάλυση 3,36 εκατομμύρια dot και καλύτερο ρυθμό μετάδοσης στα 120 fps αντί για 60 fps που ήταν στην α3, και αυτό ώστε να μπορεί να παρακολουθεί πολύ καλύτερα τα κινούμενα αντικείμενα. Μπορεί ομολογουμένως οι φωτογραφικές επιδόσεις της α4 να είναι πολύ καλές, αλλά οι μεγάλες διαφορές έχουν γίνει στο βίντεο, που σε πολλά σημεία είναι άκρως επαγγελματικά και δανείζεται στοιχεία από βαριά μηχανήματα όπως τη Sony FX6. Η λήψη 24p και 30p full frame 4K γίνεται με υπερδειγματοληψία από 7K, ενώ για καλύτερο frame rate στα 60p η δειγματοληψία γίνεται από 4,6K και παρατηρείται κροπάρισμα 1,5 που στην ουσία συμπεριφέρεται σαν 35mm. Εδώ, σε αυτό το κομμάτι, δεν μας τα λέει πολύ καλά η Sony. Δεν ξέρω γιατί. Συνεχίζουμε. Υποστηρίζεται S Cinetone προφίλ και S Log 3 βαριά προφίλ για βαριές δουλειές και δυναμική περιοχή 15 stop και ο πολύ αποδοτικός συμπιεστής Beck H H265. Εντυπωσιάζει το bitrate 600 Mbps που είναι από τα μεγαλύτερα που έχουμε δει σε mirrorless φωτογραφική μηχανή, που είναι αντίστοιχο με την α7S3 η οποία υπερτερεί μόνο στο 4K
120 fps. Εκεί τα δίνουν όλα, τα έχουν δώσει όλα, τα κεράσαν όλα εκεί. Είναι τόσες πολλές οι λεπτομέρειες που έχουν βάλει οι σχεδιαστές τη Sony σε αυτή την κάμερα για το βίντεο, που πραγματικά θα χρειαζόμασταν πολλές ώρες να την αναλύουμε. Ενδεικτικά θα σας πω κάποιες από όλες αυτές. Αυτόματη διόρθωση του autofocus breathing, δηλαδή της μικρής τροποποίησης της πραγματικής εστιακής απόστασης. Έχει τα ίδια χαρακτηριστικά autofocus assist όπως στην κορυφαία professional κάμερα FX6. Συναντάμε και είναι πολύ χαρούμενο αυτό και ευχάριστο το focus mapping. Είναι μια λειτουργία πολύ ωραία, δεν την είχα δουλέψει και μου φαίνεται τρομερή αυτή τη στιγμή. Και ενδεικτικά να πούμε ότι για live streaming κάνει 1080 60p αλλά και 4K 15p. Το 15p ok, ναι, απλά υπάρχει για να υπάρχει. Και ναι, αυτό ήταν λοιπόν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε, ευχαριστώ και που μείνετε μέχρι το τέλος. Αν σας άρεσε μην ξεχάσετε να κάνετε like και subscribe στο κανάλι και μέχρι το επόμενο βίντεο. Γεια σας!